Με πολύ μεγάλη μου λύπη, δυστυχώς η ημέρα της κρίσεως έφτασε. Έπρεπε να ξεκινήσω τις ανακρίσεις για αυτά που είχα δει εσωτερικός ασφαλίτης στη Hitman Mafia. Και ο πρώτος μας στόχος ήταν... Η κυρία Εισαγγελέας είναι αυτή. Κυρία Εισαγγελέα, τι κάνετε? Έτσι λοιπόν αποφάσισα η πρώτη μου ανάκριση να είναι εντός του Δημαρχείου, στην αγαπητή μας εισαγγελέα, για να δούμε για ποιο λόγο ήταν εκεί. Γεια σας, πολύ καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλησπέρα. Να σας δείξω λίγο το σήμα. Κύριε, αποχωρήστε εσείς. Ποιος είστε? Γεια σας, είμαστε από την ασφάλεια. Μπορούμε να περάσουμε σε ένα γραφείο? Θέλω την κυρία εισαγγελέα. Ναι, φυσικά. Παρακαλώ. Παρακαλώ, συνοδεύστε μας. Παρακαλώ, περάστε από εδώ. Πολύ καλησπέρα σας. Κύριε. Πολύ καλησπέρα σας. Λοιπόν, έχω να σας κάνω μερικές ερωτήσεις. Μπορείτε να το πάρετε και σαν ανάκριση, μπορείτε και όχι. Όπως εσείς επιθυμείτε. Θα σας πω για ποιο λόγο το λέω, κύριε. Εσείς είστε ο κύριος, αν θυμάμαι καλά, δικηγόρος. Πρόεδρος του Πρόεδρος. δικαστηρίου και εισαγγελέας. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και όπως σας έλεγα, μέσω εσωτερικών υποθέσεων και εσωτερικής ασφαλείας στην Ελληνικής Αστυνομίας, μπήκαμε και ερευνήσαμε τη μαφία του κύριου Χιτμανίδη από εσωτερικά. Τώρα θα μου πείτε πού εμπλέκεστε εσείς, Εγώ. Ναι. Δεν εμπλέκομαι με την μαφία του κύριου Χιτμανίδη. Μάλιστα. Απλά θέλω να σας ρωτήσω, γιατί η bodycam που είχε ο συνάδελφος πάνω σαν αρχηγός Ελληνικής Αστυνομίας, που καταγράφω και παίρνω όλα τα υλικά για να τα προωθήσω στο δημόσιο δικαστήριο κτλ. Για να μπορέσουμε να βγάλουμε τα εντάλματα, μέσα στο βίντεο καταγράφηκε η εικόνα σας, καταγράφηκε η παρουσία σας σε εκείνο το χώρο. Μπορείτε να μου εξηγήσετε για ποιο λόγο ήσασταν εκεί πέρα? Μέσα σε 20-25 άτομα με βαρύ οπλισμό, οι οποίοι ήθελαν να κάνουν κακό σε πολίτες. Καταρχήν, να σας ενημερώσω ότι εγώ δεν εμπλέκομαι με την μαφία του κύριου Χιτμανίδη. Εγώ ρωτάω για Εγώ ποιο είμαι λόγο είστε εκεί. εισαγγελέας του Δημαρχείου, εισαγγελέας της Δημάρχου. Ωραία. Το καταλαβαίνω. Όπως ξέρετε, εκείνο τον καιρό είχε γίνει και η απαγωγή της Δημάρχου. Σωστά? Ορθόν. Εγώ ήμουνα εκεί γιατί ήθελα να μάθω